Ονομάζομαι Γιώργος Κελεμένδρης και είμαι ψυχολόγος με ειδίκευση στην κλινική, συμβουλευτική και σχολική ψυχολογία. Είμαι ψυχοθεραπευτής με εκπαίδευση στην εστιασμένη στη λύση βραχία ψυχοθεραπεία. Η εμπειρία μου αριθμεί 20 και πλέον έτη και περιλαμβάνει πρακτική σε μια ευρεία γκάμα ζητημάτων που άπτονται της ψυχικής υγείας, όπως άγχος, κρίσεις πανικού, κατάθλιψη, διαταραχές προσωπικότητας, φοβίες, εξαρτήσεις, σεξουαλικές δυσλειτουργίες, διαπροσωπικές σχέσεις, παιδική και εφηβική ηλικία, προβλήματα συμπεριφοράς, συμβουλευτική γονέων, οικογενειακή θεραπεία. Η ψυχοθεραπευτική μέθοδος που εφαρμόζω εστιάζει στις κρυμμένες δυνάμεις του θεραπευόμενου και στην πεποίθηση ότι ο ίδιος με την καθοδήγηση του θεραπευτή μπορεί να τις χρησιμοποιήσει προς όφελός του για να βρει αυτό που του ταιριάζει σε αυτό που τον απασχολεί. Βασισμένο στην εμπειρία του θεραπευόμενου για τον εαυτό του, θέτω ερωτήσεις με επίκεντρο τη λύση για να δείξω τα δυνατά σημεία, τους σπόρους, τις επιθυμίες και την πορεία για την επίτευξη των στόχων. Με την εστίαση να μετατοπίζεται σε αυτό που ήδη λειτουργεί και πώς θα φαίνονται τα πράγματα όταν θα είναι καλύτερα, ανοίγει περισσότερος χώρος για την εξέβρεση λύσεων. Η προσέγγιση μου είναι βασισμένη σε σαφείς προσανατολισμένες ερωτήσεις. Υπάρχει έμφαση στην απλότητα και ο πιο απλός τρόπος για τη λύση είναι ο προτιμότερος.